Καλησπέρα. Σήμερα θα δούμε ένα κλαρίνο των 100 δολαρίων. Το συγκεκριμένο είναι το Merano Si bemol, το οποίο αγορασμένο από το eBay από Αμερική, μαζί με τα μεταφορικά μας βγήκε 146 ευρώ. Μέσα δώρο είχε αυτό το μετρονόμο και κουρδιστήρι με το μικροφωνάκι του, και ο μετρονόμος. Το δούμε στη συνέχεια αυτό, αν αξίζει σαν κουρδιστήρι. Το βαλιτσάκι από το όργανο είναι απελπισία. Μια τσεπούλα μοναδική, δεν μπορείς να βάλεις τίποτα. Γενικά το βαλιτσάκι είναι φτιαγμένο από φελιζόλ και με επένδυση. Ας δούμε λίγο το βαλιτσάκι, σχεδόν όπως μας ήρθε. Μέσα είχε ένα πανάκι για το καθάρισμα, ένα κουτάκι βαζελίνη, γεμάτο παρακαλώ, ένα κατσαβιδάκι, εδώ, και ένα καλαμάκι πάνω στο πιστόμιο, το οποίο εντάξει αλλαγμένο είναι, τέλος πάντων. Επίσης, αυτό που μου άρεσε, ένας ορθοστάτης. Ωραίος, εμένα με βόλεψε. Πάμε να δούμε λίγο και το όργανο. Να πω εδώ ότι το όργανο το έχω 5 μήνες περίπου. Βέβαια δεν έχω παίξει σχεδόν καθόλου, καμιά 30 ώρες αυτούς τους 5 μήνες. Τέλος πάντων, το όργανο εγώ είμαι ευχαριστημένος. Τα κομμάτια του δεν χάνουνε, οι τάπες εφαρμόζουν, τα κλειδιά. Μεταξύ τους τα κομμάτια κάθονται πολύ καλά. Τώρα για τους πιο μελετηρούς, θα ανεβάσω φωτογραφίες αργότερα με τις διαστάσεις από επιστόμιο και από τα κομμάτια. Το βαρελάκι του, ένα πράγμα τώρα προχθές το είδα, αλλά φανταστείτε στους 5 μήνες το έχω βάλει 2 φορές βαζελίνη και το έχω καθαρίσει άλλες 2. Έχει ξεκολλήσει εδώ αφελώς. Αλλά όπως είπα και εγώ, δεν το περιποιούμε το όργανο. Αυτό είναι λοιπόν το Merano Black Si bemol. Ευχαριστούμε. Γεια σας.